Όλοι μας το έχουμε κάνει, έχουμε βάλει τα παπούτσια μας στο πλυντήριο και έχουμε προσπαθήσει να τα καθαρίσουμε με μορομάντιλα. Το ερώτημα είναι, κάνουμε καλό στα παπούτσια μας ή προκαλούμε περισσότερη ζημιά χωρίς να το καταλαβαίνουμε? Σήμερα θα καταρρίψουμε δύο μύθους. Πρώτον, ότι το πλυντήριο καθαρίζει αποτελεσματικά τα παπούτσια και ότι τα μορομάντιλα είναι αθώα και δεν προκαλούν φθορές στα υλικά. Στη συνέχεια θα δούμε πώς να καθαρίσει τα παπούτσια στο σπίτι χωρίς να χρησιμοποιήσει πλυντήριο ή μορομάντιλα. Και στο τέλος, τα μυστικά προϊόντα που χρησιμοποιούμε ώστε να γίνει όλη η δουλειά. Μύθος πρώτος. Το πλυντήριο πιστεύουμε ότι τα καθαρίζει πιο βαθιά και πιο γρήγορα, χωρίς να κάνει κάποια σοβαρή ζημιά. Ωστόσο, με τη συχνή χρήση πλυντηρίου γίνονται φθορές που δεν φαίνονται άμεσα. Γιατί συμβαίνει όμως αυτό? Η θερμοκρασία και η συνεχής περιστροφή λιώνουν και αποδυναμώνουν τις κόλλες. Πολλές φορές το λίο δέρμα και το καστόρι, με το συνεχές χτύπημα και το νερό, σπάνε, ζαρώνουν και χάνουν την ελαστικότητά τους. Και κάτι άλλο που συμβαίνει συχνά μέσα στο πλυντήριο είναι ότι τα παπούτσια στραβώνουν, χάνουν τον όγκο τους και μερικές φορές αλλοιώνεται το χρώμα. Μύθος δεύτερος. Τα μορομάντιλα που είναι φτιαγμένα για το δέρμα μας μπορούν να καθαρίσουν και τα παπούτσια μας. Τα περισσότερα μορομάντιλα έχουν αλκοόλες, αρώματα και ενυδατικά που είναι φτιαγμένα για δέρμα ανθρώπου, όχι για δέρμα παπουτσιού. Τι κάνουν όμως τα μορομάντιλα στην πραγματικότητα? Τα ενυδατικά στοιχεία τους αφήνουν ένα λιπαρό φιλμ πάνω στο παπούτσι, το οποίο κρατάει τη σκόνη και τη βρωμιά και δημιουργεί θαμπά σημάδια. Επίσης, δεν γίνεται καν λόγος να χρησιμοποιήσουμε μορομάντιλο σε παπούτσια από καστόρι ή νάμπουκ. Είναι καταστροφικά και χαλάει τελείως η υφή του παπουτσιού. Τέλος, βραχυπρόθεσμα μπορεί να φαίνονται καθαρά και καλά, μακροπρόθεσμα όμως τα καταστρέφουν. Και τώρα που είδαμε τι δεν πρέπει να κάνουμε, πάμε να δούμε τι πρέπει. Θα σου πω 3 τρόπους καθαρισμού που μπορείς να κάνεις και εσύ στο σπίτι για να έχεις το ιδανικό αποτέλεσμα. Πρώτος τρόπος. Χρησιμοποιούμε εξειδικευμένα μαντιλάκια καθαρισμού, τα οποία περιέχουν ασφαλή υλικά ώστε να αποφύγουμε τις φθορές. Τα συγκεκριμένα μαντιλάκια διαθέτουν δύο πλευρές. Τη λία πλευρά για το γρήγορο καθάρισμα και την ανάγλυφη μεριά για μια πιο επίμονη βρωμιά. Αυτό σημαίνει σωστό καθάρισμα χωρίς να χαράζει το παπούτσι. Τι καταφέρνουμε με αυτά λοιπόν? Αφαιρούμε άμεσα βρωμιές και λεκέδες όπως σκόνη, λάσπη και σημάδια από το δρόμο. Ο δεύτερος τρόπος αφορά τον καθαρισμό με έναν αφρό για πιο σύντομες περιστάσεις. Πώς θα το κάνουμε όμως αυτό? Πάμε να δούμε. Παίρνουμε τον αφρό μας, ανακατεύουμε, ψεκάζουμε πάνω στο παπούτσι, παίρνουμε τη βούρτσα, επιμένουμε στα σημεία που είναι λερωμένο, και με το πανί μας μαζεύουμε τη σαπουνάδα. Και μετά από αυτή τη διαδικασία, με τον τρόπο που σου είπα, είναι έτοιμο για χρήση. Και πάμε τώρα στον τρίτο τρόπο καθαρισμού, που είναι ο πιο σχολαστικός και ο πιο αποτελεσματικός. Ο οποίος περιλαμβάνει το καθαριστικό μας, τη βούρτσα, το πανάκι μας και φυσικά στο τέλος σπρέι διαβροχοποίησης. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Ξεκινάμε, παίρνουμε το παπούτσι, το καθαριστικό, ψεκάζουμε πάνω στο παπούτσι, ψεκάζουμε πάνω στη βούρτσα, βουτάμε με το μπολάκι με το νερό μέσα και με κυκλικές κινήσεις δημιουργούμε σαπουνάδα και δίνουμε βάση στα πιο δύσκολα σημεία. Αν θέλουμε να καθαρίσουμε και το εσωτερικό του παπουτσιού, κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία με αυτή τη βούρτσα. Για να ολοκληρώσουμε λοιπόν, μαζεύουμε το πανάκι μας όλη τη σαπουνάδα και εξωτερικά και εσωτερικά και το αφήνουμε να στεγνώσει ανάποδα και όχι στον ήλιο. Για να έχουμε το σωστό αποτέλεσμα, πρέπει να χρησιμοποιούμε επαγγελματικά προϊόντα υψηλής ποιότητας. Γι' αυτό και εμείς χρησιμοποιούμε τα προϊόντα της Tarago, μια εταιρεία με ευρωπαϊκή παραγωγή και πιστοποιημένες φορμούλες. Τα προϊόντα που χρησιμοποιήσαμε μπορείς να τα βρεις στο link στην περιγραφή shoeservice.gr. Αυτή ήταν η πιο συχνή μύθη γύρω από τον καθαρισμό των παπουτσιών με μορομάντιλα και πλυντήριο. Αν σου φάνηκε χρήσιμο το βίντεο, κάνε μας ένα like και ένα subscribe και γράψε μου στα σχόλια τι πιστεύεις. Τα μορομάντιλα και το πλυντήριο κάνουν καλό καθαρισμό ή προκαλούν ζημιά? Εάν το έχεις δοκιμάσει, πες μας την εμπειρία σου. Μέχρι τότε, κράτα τα παπούτσια σου καθαρά. Shoe Service και καθάρισες.